Σε έναν κόσμο όπου η τεχνολογία προωθεί την πρόοδο, η εργασία γίνεται όλο και λιγότερο απαραίτητη. Καλώς ήρθατε στο μέλλον, όπου το μάρκετινγκ δικτύου είναι το κλειδί για να δημιουργήσετε αυτοαπασχόληση και οικονομική ανεξαρτησία. Σε αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο θα παρουσιάσουμε 6 τρόπους εισοδήματος. Υπάρχουν 2 τρόποι για να ξεκινήσεις την επιχείρησή σου. Μπορείς να ξεκινήσεις με μόλις $69. Κάνεις την εγγραφή σου και έχεις πρόσβαση σε ένα προσαρμοσμένο ηλεκτρονικό κατάστημα. Με το σύνδεσμο εγγραφής σας είστε διαθέσιμοι για πώληση σε 35 χώρες ή μπορείτε να ξεκινήσετε ως προωθητής. Αγοράζετε ένα από αυτά τα πακέτα που παρουσιάζονται εδώ και μπορείτε να δημιουργήσετε μια ομάδα προωθητών και να επεκτείνετε την επιχείρησή σας. Τώρα θα εξηγήσω πώς μπορείς να κερδίσεις χρήματα μετά την εγγραφή σου στην πλατφόρμα της Numenau. Μοιράζεσαι το σύνδεσμο του ηλεκτρονικού σου καταστήματος με άλλους και όλες οι αγορές που κάνουν μέσω του συνδέσμου εγγραφής σου. Κερδίζεις 10% επί της αξίας του πολυθέντος προϊόντος. Στη συνέχεια, στο μπόνους, κερδίζετε από 22% έως 49%. Όσον αφορά τις πωλήσεις που πραγματοποιείτε προσωπικά σε άλλα άτομα, αυτό το ποσοστό ποικίλει ανάλογα με το πακέτο που αγοράσατε κατά την εγγραφή σας. Σε αυτή την μπόνους, κερδίζεις 10% για την υποστήριξη νέων προωθητών που εγγράφηκαν από εσένα. Η αξία που θα κερδίσεις θα κυμαίνεται από $20 έως $400, ανάλογα με το πακέτο που απέκτησε ο νέος προωθητής. Η εταιρεία Permeia, που εργάζεται περισσότερο, αυτή η μπόνους, συμπληρώνει την προηγούμενη μπόνους, πληρώνει 12% περισσότερα, έως 17% για την εγγραφή, ανθρώπινο δυναμικό νέων προωθητών σε 30 ημέρες, καταγράφοντας προσωπικά έως 5 νέους προωθητές μέσα σε 30 ημέρες, μπορείς να κερδίσεις από $87 έως $5,000 μετά το $86, ανάλογα με τα πολυθέντα πακέτα. Τώρα, ερχόμαστε στο διαδικό μπόνους. Όπως μπορείς να δεις σε αυτή τη διαφάνεια, στην αριστερή σου πλευρά έχεις τη δομή της επιχείρησής σου έτοιμη. Έχεις μια ομάδα στην αριστερή πλευρά και μια ομάδα στη δεξιά πλευρά. Όπως μπορείς να δεις στη διαφάνεια, στην αγορά των πακέτων αποδίδονται πόντοι που κυμαίνονται από 100 έως 2.000 πόντους. Αυτοί οι πόντοι συσσωρεύονται στη δομή της επιχείρησής σου και κάθε φορά που εγγράφεται ένας νέος προωθητής σε μία από τις δύο πλευρές, συσσωρεύεις πόντους. Η εταιρεία πληρώνει από 10% έως 16% για τους πόντους της μικρότερης ομάδας σου, όπως φαίνεται σε αυτή τη διαφάνεια. Το ποσοστό που μπορείς να χρεώσεις θα εξαρτηθεί από το πακέτο που απέκτησες όταν ξεκίνησες την επιχείρησή σου. Οι θέσεις αξιολόγησης που επιτυγχάνονται από την ανάπτυξη της επιχείρησής σου. Η εταιρεία αναγνωρίζει την ομαδική εργασία και διαπερνά ποιος άλλος εργάζεται. Για να φτάσεις στη θέση αξιολόγησης της Σμαράγδας και του Διαμαντιού, είναι απαραίτητο να έχεις 5.000 πόντους από κάθε πλευρά, όπως η Σμαράγδα, και 30.000 πόντοι από κάθε πλευρά. Στην περίπτωση του Διαμαντιού, διατηρώντας αυτούς τους πόντους ενεργούς για 3 μήνες, η εταιρεία πληρώνει ένα μπόνους $1,000 και διατηρώντας αυτούς τους πόντους ενεργούς κάθε μήνα, η εταιρεία πληρώνει $350 το μήνα στη θέση της Σμαράγδας και $500 το μήνα στη θέση του Διαμαντιού. Αυτές οι αξίες θα πληρώνονται μήνα με το μήνα, πάντα εφόσον διατηρούν τον όγκο των ενεργών πόντων, όπως παρουσιάζεται σε αυτή τη διαφάνεια. Σε αυτή την εταιρεία μπορείς να δημιουργήσεις ένα σχέδιο καριέρας. Η εταιρεία αναγνωρίζει τη δουλειά και την αφοσίωση κάθε προωθητή. Καθώς βοηθάς την ομάδα σου να αναπτυχθεί, ανεβαίνεις στις θέσεις αξιολόγησης και το ποσοστό που κερδίζεις στον μπόνους του διπλού συστήματος αυξάνεται επίσης. Όλες αυτές οι θέσεις αξιολόγησης έχουν ήδη επιτευχθεί στην εταιρεία. Για να έχεις επιτυχία σε αυτή την εταιρεία, χρειάζονται μόνο 3 βήματα. Πρώτον, πρέπει να δοκιμάσεις το προϊόν. Δεύτερον, πρέπει να ελέγξεις τα αποτελέσματα που έχεις αποκτήσει. Τρίτον, μοιράσου με όλους τους ανθρώπους που γνωρίζεις. Το μυστικό για την επιτυχία σου είναι στα χέρια σου. Ευχαριστώ για τον χρόνο σου.